ακούς ο Τάσος μαγειρεύει. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Με αυτά τα λίγα υλικά που βλέπετε εδώ θα φτιάξουμε σήμερα 2 λαγάνες για την Καθαρά Δευτέρα σε χρόνο ρεκόρ. Σε 1 ώρα και 40 λεπτά από τη στιγμή που θα ξεκινήσετε θα είναι οι λαγάνες έτοιμες. Στη λεκάνη θα ρίξουμε το αλεύρι, θα ρίξουμε τη μαγιά, θα ρίξουμε και το αλάτι, θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Θα προσθέσουμε μέσα το μέλι, θα προσθέσουμε και το λάδι, θα ρίξουμε και το νεράκι ανακατεύουμε για 3 λεπτά να αφομοιωθούν τα υλικά. Είμαστε έτοιμοι. Θα ετοιμάσουμε τώρα το νεράκι με το οποίο θα ραντίσουμε τις λαγάνες για να κολλήσει επάνω το σουσάμι. Βάζουμε εδώ λίγο χλιαρό νερό, στο οποίο θα προσθέσουμε μια κουταλιά μέλι. Θα το ανακατέψουμε να διαλυθεί μέσα στο χλιαρό νερό το μέλι. Μπορείτε να βάλετε ζάχαρη. Καλά, εδώ δες τι έγινε. Έμεινε 45 λεπτά ακριβώς στο φούρνο της κουζίνας σε θερμοκρασία 38 βαθμών. Έχει γίνει όχι διπλάσιο, τριπλάσιο. Θα ρίξουμε στις άκρες λίγο αλευράκι, γύρω γύρω έτσι. Θα πάρουμε μια σπάτουλα και θα το ξεκολλήσουμε από τα τυχώματα. Θα αλευρώσουμε καλά το μπάγκο μας. Και τώρα θα το κάνουμε διπλώματα. Θα το παίρνουμε με τη σπάτουλα έτσι, διπλώνουμε προς τη μέση. Από εδώ εκεί, από εκεί εδώ. Στην αρχή με τη σπάτουλα γιατί κολλάει. Τι ωραίο ζυμάρι. Τώρα με τα χεράκια. Παίρνετε από εκεί, το διπλώνετε εδώ. Ρίχνουμε λίγο αλευράκι ακόμη εδώ πέρα έτσι. Το παίρνουμε από εδώ, το διπλώνουμε από εκεί. Είναι μια χαρά. Αυτό θα το κάνουμε τώρα 2 λαγάνες. Θα το κόψουμε στη μέση. Θα στρώσουμε μια λαδόκολα στον πάγκο και θα πάρουμε το μισό ζυμάρι ρίχνοντας λίγο αλευράκι, το ανοίγουμε με τα δάχτυλά μας. Δεν θέλει ούτε πλάστη ούτε τίποτα. Έτσι σαν να ανοίγουμε μία πίτσα. Ανάλογα πόσο μεγάλη θέλετε τη λαγάνα και πόσο λεπτή, όσο πιο μεγάλο το κάνετε τόσο πιο λεπτή θα βγει η λαγάνα. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι αυτό εδώ το μέγεθος μας καλύπτει. Θα το ραντίσω με το μελό νερό να πάει παντού. Και τώρα σουσάμι μπόλικο. Εγώ τουλάχιστον θέλω μπόλικο. Αν εσείς θέλετε λιγότερο ή καθόλου, παραλείψτε το ή βάλτε λιγότερο. Θα πάρουμε άλλη μία λαδόκολα και θα το σκεπάσουμε έτσι ακριβώς. Θα πάρουμε το ένα ταψάκι του φούρνου, θα το τραβήξουμε εδώ πάνω μαζί με τις 2 λαδόκολες και τώρα είναι έτοιμο να ψηθεί αφού το αφήσουμε να ξεκουραστεί πρώτα. Αλλά επειδή ο παππούς ο Τάσος το θέλει με σουσάμι και από τις 2 πλευρές, θα πάρουμε τώρα το ταψί του φούρνου, το βάλουμε ανάποδα, θα πιάσουμε και τα 2 μαζί και θα το φέρουμε τούμπα. Λοιπόν,
Έτσι. Φέραμε τα πάνω κάτω. Θα το σουσαμώσουμε και από την κάτω πλευρά. Μελόνερο και γεύση θα του δώσει και ωραία θα κολλήσει επάνω το σουσάμι. Τι λαγάνες θα βγουν αυτές, τι λαγάνες θα βγουν αυτές. Τι καθαρά Δευτέρα θα κάνουμε. Τι κούλουμα. Την πλακώνουμε πάλι στο σουσάμι το μπόλικο. Μπόλικο. Το σουσάμι δίνει πάρα πολύ ωραία γεύση και είναι και υγιεινό. Θα τη σκεπάσουμε με το φύλλο της λαβόκολας που έχουμε και θα την αφήσουμε τώρα έτσι να περιμένει 15 λεπτά, το πολύ 20, και θα συνεχίσουμε μετά. Μετά από 15 λεπτά περίπου ήδη έχει αρχίσει η λαγάνα πάλι να φουσκώνει, έτσι θέλουμε φυσικά, και για να της δώσουμε τώρα το κλασικό σχήμα της λαγάνας, αλλά και για να μην μας γίνει τούμπανο κατά το ψήσιμο, θα τη δαχτυλιάσουμε. Λοιπόν, παίρνουμε τα δαχτυλάκια μας και αρχίζουμε και την κάνουμε λακκουβίτσες. Έτσι. Και είμαστε έτοιμοι να την ψήσουμε. Μία και άλλη μία. Τι χρώμα πήραν. Θα τις βάλουμε πάνω σε σχάρα για να μείνουν τραγανές. Για να σας γυρίσω και μία ανάποδα για να δούμε και από κάτω. Σουσάμι πάνω, σουσάμι κάτω. Άλλο πράγμα. Φυσικά και θα τις δοκιμάσουμε λίγο να κρυώσουν λίγο. Αχνιστή. Αν δεν είναι αυτή η λαγάνα, ποια είναι? Σουσάμι από κάτω, σουσάμι από πάνω. Λαγάνα χωρίς ταραμά δεν πάει. Πάει. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.